Από τη στιγμή που ξεκινάς και στείνεις επιχείρηση, είναι προς όφελός σου να το κάνεις έχοντας ένα επιχειρηματικό πλάνο. Τι είναι πια αυτό το πλάνο? Business plan, επιχειρηματικές σκέψεις, ιδέες, ιστορίες. Δεν είναι τίποτα περισσότερο από ένας μπούσουλας, ένας οδηγός για να σε βοηθήσει να πας από το σημείο που βρίσκεσαι σήμερα σε αυτό που πρέπει να είσαι αύριο. Τι έχει μέσα? Έχει τα λειτουργικά σου κόστη κάθε μήνα, ενοίκια, μισθοδοσίες, εύκα, ρεύματα, τα πάντα σε ένα πίνακα. Τι άλλο πρέπει να έχει? Προβλέψεις πωλήσεων κάθε μήνα. Ναι, είναι δύσκολο, το καταλαβαίνω και πού να ξέρω και πού να φανταστώ, πρέπει όμως να τα έχουμε. Τι άλλο πρέπει να έχει μέσα το επιχειρηματικό πλάνο? Ένα σχέδιο marketing. Πώς θα μάθει η αγορά ότι υπάρχεις, λειτουργείς, είσαι εκεί, έχεις ένα ανταγωνιστικό πλεονέκτημα, κάνεις κάτι καλύτερα από τους άλλους? Τι άλλο πρέπει να έχει το πλάνο σου? Διαδικασίες, σημεία ελέγχου. Δεν μπορεί να λειτουργούμε την επιχείρηση στην τύχη. Από τη στιγμή που έγινες επιχειρηματίας, πρέπει μεταξύ άλλων να είσαι προνοητικός. Τι σημαίνει αυτό? Να σκέφτεσαι σαν σκακιστής, 2-3 κινήσεις μπροστά, γιατί στο τέλος πρέπει και να θέλεις να σωθείς.